Λένε πως ο χειμώνας είναι ο τρόπος της φύσης να σε κάνει να σταματήσεις, να σωπάσεις για λίγο, να χαμηλώσεις το ρυθμό. Να ακούσεις όσα δεν ακούγονται όταν όλα τρέχουν. Και κάπου εκεί, μέσα στη σιωπή, να θυμηθείς πόσα λίγα χρειάζεσαι για να νιώσεις πραγματικά πλήρης. Καλώς ήρθατε. Μία ανάσα πριν ο χειμώνας μας αφήσει, πριν ο χειμώνας δώσει τη σκητάλη στην όμορφη άνοιξη και μας χαρίζει αυτές τις τελευταίες στιγμές, τα τελευταία χιόνια. Και σήμερα βρίσκομαι εδώ, σε ένα αγαπημένο μέρος, στο δάσος, στο σποτάκι μου, που θα απολαύσω την ηρεμία, το δάσος και θα μοιραστώ τι σημαίνει χειμώνας. Ποιος είναι ο χειμώνας? Ποιος είναι ο χειμώνας στον κόσμο του γορίλα? Πάμε να ξεκινήσουμε. Τι κάνεις εδώ μέσα? Δεν σε περίμενα. Λοιπόν, έχουμε απλά και λιτά πράγματα σήμερα. Έχουμε καρεκλίτσα, τραπεζάκι. Πάμε να φτιάξουμε ένα ζεστό καφέ. Λοιπόν, δεν θα μπορούσε αυτός ο αποχαιρετισμός, αυτή η στιγμή, αυτή η σκέψη να μην συνοδεύεται με έναν ζεστό καφέ. Νομίζω ο χειμώνας συνδέεται με το ζεστό καφέ, τουλάχιστον σε μένα. Μέχρι εγώ να φτιάξω τον καφέ μου, σκεφτείτε λίγο αυτό. Τι σημαίνει χειμώνας? Πώς θα ήταν ο χειμώνας αν του δίναμε χαρακτήρα? Σκεφτείτε το λίγο. Καθώς περιμένω να γίνει ο καφές και σκέφτομαι
πώς θα μπορούσε να μοιάζει ο χειμώνας. Περπατάω λίγο εδώ στη φύση. Το χειρότερο νομίζω είναι να αρχίζεις να συγκρίνεις τις εποχές μεταξύ τους. Προσπαθώ να σκεφτώ πώς με κάνει να νιώθω χειμώνας και αρχίζω να καταλήγω ότι κάθε εποχή έχει να σου δώσει τη δική της μαγεία. Παλιότερα περίμενα μέσα στο καλοκαίρι να έρθει ο χειμώνας για να πάω για σκι. Και έτσι έχανα το καλοκαίρι. Έχανα το φθινόπωρο στην ιδέα ότι σε λίγο καιρό θα πάω για σκι. Και ναι, μεγαλώνοντας, νομίζω ότι κάθε εποχή έχει να σου δώσει κάτι πολύ μαγικό, πολύ όμορφες εικόνες. Η φύση κάνει ένα κύκλο εξέλιξης και μετάλλαξης και είναι πολύ ωραίο να μπεις σε αυτή τη διαδικασία. Να γίνεις κομμάτι αυτής της διαδικασίας της εξέλιξης από το χειμώνα στην άνοιξη, από την άνοιξη στο καλοκαίρι και από το καλοκαίρι στο φθινόπωρο και πάει λέγοντας. Αλλά τι σημαίνει χειμώνας? Πάμε γιατί νομίζω ο καφές θα έγινε. Θα σας μοιραστώ αυτή την οπτική, τη δική μου σκέψη. Αυτά είναι. Πώς θα έμοιαζε ο χειμώνας αν είχε χαρακτήρα? Ο χειμώνας είναι ένας ιδιαίτερος χαρακτήρας. Στην πρώτη συνάντηση θα νιώσεις κρύο. Θα νιώσεις σίγουρα μία απόσταση. Δεν θα σε δεχτεί με ανοιχτές αγκάλες, ούτε θα σου χαμογελάσει με την πρώτη. Οι περισσότεροι, ξέρετε, βλέπουν την επιφάνεια. Επιλέγουν να κλειστούν στα σπίτια τους και σε ζεστά μέρη. Και δεν του δίνουν καν την ευκαιρία να το γνωρίσουν πραγματικά. Εγώ αυτή τη στιγμή έχω ερωτευτεί. Κοιτάξτε το μέρος. Κοιτάξτε, μες στο ποτάμι, χιόνι. Νιώθω ότι, ξέρω ρε, είναι όνειρο. Αν είσαι ζωστρεφής, μπορεί και να ταυτιστείς μαζί του. Γενικά, χρειάζεται το χρόνο του για να σε ταξιδέψει στη μαγεία που κρύβει στην καρδιά του. Και πιστέψτε με, κρύβει μπόλικη. Αρκεί να αντέχει την παγωνιά του. Ήδη έχει ρίξει 10 πόντους και η ώρα είναι 12. Έχουμε όλο το βράδυ μπροστά μας. Να αποκλειστούμε! Να αποκλειστούμε εδώ μες στο βαν. Η αλήθεια είναι ότι δεν θα σε χαϊδέψει. Είναι ρεαλιστής, είναι σκληρός και για να σταθείς δίπλα του πρέπει να ξεβολευτείς. Πρέπει να αφήσεις την άνεση του καναπέ. Πολλές φορές φαίνεται νευρικός, με βροχές, καταιγίδες, χιονοπτώσεις, αλλά στην πραγματικότητα του αρέσει η απόλυτη σιωπή. Τι ωραία πέφτει. Τι ωραία πέφτει το χιόνι. Μαλάκα, το τέλειο είναι η ησυχία, φίλε. Όταν πέφτει το χιόνι δεν ακούς τίποτα. Ξέρεις τι, δεν είναι μόνο ησυχία. Είναι μια σαν σιωπή. Ναι ρε, αυτό ήταν... Λες και σταματάει η φύση για να απολαύσει το χιόνι. Ναι ρε φίλε, αλήθεια. Αν επιλέξεις να ξυπνήσεις σε ένα από εκείνα τα κρύα πρωινά του, πριν ακόμα βγει ο ήλιος, θα νιώσεις την απόλυτη γαλήνη. Είναι ένα συναίσθημα που δύσκολα περιγράφεται με λόγια. Αλήθεια τώρα, είναι δύσκολο να σε μεταφέρω το συναίσθημα που νιώθεις καθώς ξυπνάς και αντικρίζεις ένα λευκό παρθένο τοπίο. Ωρε φίλε, Χριστός και η Παναγία. Γιάννικ, ξύπνα να δεις εικόνα, αδερφέ. Να ακούς μόνο τους ήχους της φύσης. Να απολαμβάνεις το πρωινό σου καφέ και να νιώθεις τον παγωμένο αέρα να καθαρίζει τα πνευμόνια σου. Πώς να το περιγράψω ρε φίλε, εκείνη τη στιγμή
νιώθεις πιο ζωντανός από ποτέ. Εντάξει, κοίτα ρε φίλε, εικόνα περίμενε. Ακούς το ποτάμι να τρέχει. Βλέπεις τα άλογα να περπατάνε. Βλέπεις τους καπνούς από το τζάκι. Υπάρχει μια ηρεμία. Τα σύννεφα πάνω στα δέντρα. Πώς το περιγράφεις αυτό, ρε φίλε, με λόγια? Δεν περιγράφεται. Το χιόνι νομίζω είναι ο τρόπος του να απομονωθεί. Όχι γιατί θέλει να αποσυνδεθεί, αλλά ακριβώς το αντίθετο. Μέσα από τη σιωπή του, σε αναγκάζει να ακούσεις τους ήχους που συνήθως αγνοούμε. Να νιώσεις το παλμό της γης κάτω από το πάγο. Να συνδεθείς πραγματικά με τη μητέρα φύση, χωρίς τα φίλτρα της καθημερινότητας. Ναι, τώρα που το σκέφτομαι, θα μπορούσε να είναι αυτός ο παράξενος σοφός τύπος που μπαίνει στο δωμάτιο χωρίς να πει κουβέντα και σε αναγκάζει να ηρεμήσεις. Έχει ένα βλέμμα παγωμένο, αλλά όχι εχθρικό. Είναι σαν να σου λέει, κοίτα αδερφέ, όλο το χρόνο έτρεχες. Κυνηγούσες προθεσμίες, ανθρώπους, υποχρεώσεις. Τώρα κάτσε λίγο. Άραξε. Άναψε μια φωτιά, φτιάξε ένα ζεστό καφέ, καλή ώρα, και κοίτα λίγο μέσα σου. Γιατί αν δεν κοιτάξεις τώρα που όλα έχουν παγώσει, πότε θα το κάνεις? Ναι, δεν ξέρω γιατί μου βγάζει κάτι φιλοσοφικό ο χειμώνας. Εν τω μεταξύ, όσο απρόσιτος και να φαίνεται, του αρέσει το παιχνίδι. Του αρέσει η ελευθερία και η ανεμελιά. Έχει αυτή την ικανότητα να μετατρέπει κάθε βουνό, κάθε πλαγιά, σε μια τεράστια παιδική χαρά για μεγάλα παιδιά. Και όχι μόνο. Ναι. Άλλοι το βλέπουν σαν πρόβλημα, σαν εμπόδιο και άλλοι σαν την απόλυτη ευκαιρία για περιπέτεια. Ναι, νομίζω εμείς εντάσσομαστε στη δεύτερη κατηγορία. Τέλος πάντων, όπως και να έχει, αν του δώσεις την ευκαιρία να τον ακούσεις, αν πας κοντά του και τον γνωρίσεις καλύτερα, θα καταλάβεις ότι πρόκειται για έναν χαρακτήρα που μπορεί να σε εμπνεύσει. Είναι μοναχικός, δεν του αρέσει να τραβάει τα βλέμματα, αλλά είναι η μόνη εποχή που σε αναγκάζει να βρεις τη δική σου εσωτερική ζεστασιά. Νομίζω αυτή είναι η βασική λόγη που μου αρέσει ο χειμώνας και το χαρακτήρα που μου βγάζει. Ναι, κάπως έτσι μοιάζει ο χειμώνας στον κόσμο του γορίλα. Και με αυτόν τον τρόπο αποχαιρετούμε τον πιο παρεξηγημένο ενδεχομένως πρωταγωνιστή της φύσης. Του λέμε ένα τεράστιο ευχαριστώ για αυτές τις στιγμές, για τη σιωπή που μας πρόσφερε την ηρεμία και ετοιμαζόμαστε να υποδεχτούμε ίσως τον πιο όμορφο μήνα του χρόνου, την Άνοιξη. Ήδη νομίζω έχει αρχίσει να έρχονται μυρωδιές της Άνοιξης στην ατμόσφαιρα και ανυπομονούμε να αρχίσουμε να εξερευνούμε αυτόν τον υπέροχο μήνα. Αν σας άρεσε αυτό το ταξίδι στο χειμώνα, δείξτε το μας με ένα like και αν θέλετε να συνεχίσουμε να ανακαλύπτουμε μαζί τον κόσμο του γορίλα, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μας. Όπως καταλάβατε, στον κόσμο του γορίλα τα πάντα αποκτούν ζωή με κάποιο τρόπο. Πάμε να εξερευνήσουμε τι άλλο έχει να μας προσφέρει αυτός ο κόσμος, αλλά μέχρι τότε εγώ θα απολαύσω λίγο αυτή την ηρεμία. Θα χαρώ πολύ να διαβάσω στα σχόλια τη δική σας άποψη. Γράψτε μου με 2 ή 3 λέξεις τι σημαίνει χειμώνας για εσάς. Γράψτε μου ιδέες, τι άλλο θα θέλατε να δείτε και θα τα πούμε σίγουρα στο επόμενο βίντεο. Αυτός είναι ο χειμώνας, η πιο παρεξηγημένη εποχή του χρόνου. Η εποχή που δεν έρχεται για να σου δείξει, αλλά για να σε προετοιμάσει για τη στιγμή που η φύση θα αποκαλύψει την ομορφιά της. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.